Επιτέλους, φθινόπωρο. Οι μέρες άρχισαν να γίνονται μικρότερες. Η θερμοκρασία έχει χαμηλώσει αισθητά, αλλά οι βροχές που θα δημιουργήσουν τις προϋποθέσεις εγκατάστασης της βασίλισσας, ετοιμάζοντάς της ένα ιδανικό βιότοπο γεμάτο από πλούσια εδέσματα, κάθε χρόνο δυστυχώς είναι και λιγότερες. Παρ' όλα αυτά, όταν φτάσει ο Οκτώβρης, συνήθως οι νεαρές μπεκάτσες είναι αυτές που αισθάνονται ένα μυστηριώδες δυνατό κάλεσμα από τον νότο. Οι νεαρές είναι αυτές που φεύγουν πρώτες και αρχίζουν τη μετανάστευση κάποια νύχτα του φθινοπόρου, οδηγούμενες μόνο από το ένστικτό τους σε ένα μακρινό ταξίδι που κάνουν για πρώτη φορά στη ζωή τους, χωρίς να έχουν καμία προηγούμενη εμπειρία. Ένα ταξίδι γεμάτο από κινδύνους. Τόσο από τις μεταβολές του καιρού, όσο και από τους τελευταίες που τις περιμένουν στην κάθε τους στάση. Πάμε να παρακολουθήσουμε μαζί λοιπόν τις συναντήσεις που είχαμε κάποιες από αυτές τις μυστηριώδεις κυρίες. Κατά την περίοδο των περσινών πρώτων πασιμάτων στην περιοχή που ζω. Σε αναζητήσεις που πραγματοποίησα δηλαδή στα τέλη του περσινού Οκτώβρη μέχρι τα μέσα του αντίστοιχου Νοέμβρη. Με τη συντροφιά των δύο αγαπημένων κυνηγετικών μου συντρόφων, του Virtus Passionis Boss και του γιού του Virtus Passionis Remo. Θα πραγματοποιήσουμε
τις πρώτες αναζητήσεις για εκείνη την περίοδο, προκειμένου να βιώσουμε τη μαγεία που περικλείεται κατά τη συνάντηση με την απόλυτη βασίλισσα του δάσους. Βρισκόμαστε στα τέλη του Οκτώβρη. Το δάσος είναι ανέτοιμο λόγω παρατεταμένης ανοβρίας να προσφέρει στη βασίλισσά του την τροφή που της αρμόζει. Παρ' όλα αυτά, ο μπεκατσοκυνηγός θα βγει στο δάσος γιατί τον καλεί το ένστικτό του να την αναζητήσει. Όπως αντίστοιχο ένστικτο, καλεί και την ίδια τη βασίλισσα ημερομηνιακά να μετακινηθεί προς τον νότο ανεξάρτητα από τις καιρικές συνθήκες που επικρατούν σε κάθε σταθμό της. Και όταν φτάσει η στιγμή της πρώτης συνάντησης μαζί της, η στιγμή αυτή δεν μπορεί να περιγραφεί με λόγια. Η χαρά, ο εκστασιασμός και ο θαυμασμός είναι συναισθήματα τα οποία ξεχυλίζουν στον κυνηγό στο πρώτο άκουσμα αυτού του μοναδικού ήχου που παράγουν οι φτερούγες της βασίλισσας κατά το απότομο και ευνηδιαστικό ξεπέταγμά της. Αυτά τα συναισθήματα λοιπόν τα βίωσα στο μέγιστο. Όταν έφτασε η στιγμή όπου τα μπίπερ του Μπος και στη συνέχεια του Ρέμο ακούστηκαν στη φέρμα διαταράσσοντας την ηχητική γαλήνη του δάσους. Πρώτη φέρμα της χρονιάς. Η στιγμή της επικείμενης πρώτης συνάντησης με τη βασίλισσα. Η στιγμή που οι παλμοί της καρδιάς χτυπούν στο κόκκινο. Μπράβο ρε Μπος. Πρώτη μπεκάτσα της σεζόν μας έφυγε. Οι τουφεκές μου πίσω και εγώ ντεφορμές αυτές. Μπράβο. Την είδαμε, τη φερμάραμε, αστοχήσαμε. Όμως, 2 λεπτά αργότερα, με μπροστάρι τον Ρέμο, τα μπίπερ των σκύλων ηχούν και πάλι στη φέρμα. Γύρω στα 50 μέτρα προς την πορεία που μας ξέφυγε η βασίλισσα. Κάνοντάς με να υποθέσω ότι πρόκειται για άλλο πουλί, μιας και αδυνατούσα να πιστέψω ότι θα ξαναέπιανε τόσο κοντά μετά τις 2 άστοχες τουφεκές μου. Έλα. Έλα, Ρέμο.
Την πήραμε ρε. Ρε την πήραμε. Η πρώτη κάρπωση της σεζόν. Μπράβο ρε παλικάρια μου. Μπος, φέρ' την αγόρι μου, φέρ' την. Την πήραμε. Την πήραμε. Σαν την πρώτη μπεκάτσα της σεζόν δεν έχει. Δεν έχει. Μπράβο. Μπράβο, η πρώτη μπεκάτσα της σεζόν. Η πρώτη. Ρέμο. Στην πρώτη θέση ο Μπος, στη δεύτερη εσύ αγόρι μου. Μπράβο, μπράβο. Η πρώτη συνάντηση της σεζόν λοιπόν συνδυάστηκε με μια κάρπωση που έμελε να είναι επεισοδιακή. Με τη Βασίλισσα να μου υπενθυμίζει με το καλημέρα ότι το απρόοπτο είναι συνυφασμένο με την ύπαρξή της και ιδιαίτερα με το κυνήγι της. Τις επόμενες αξιόλογες αναζητήσεις της Βασίλισσας που πλαισίωσαν τα πρώτα φθινοπορεινά μου καρδιοχτύπια τις πραγματοποίησα με τη συντροφιά του φίλου μου Δημήτρη, εκδότη του περιοδικού Θηρευτής και τα αγγλικά του σέτερ Ζωρό και ραπακούλιας Genesis Enzo. Πάμε δεξιά, όπως βλέπω τώρα εγώ δεξιά. Διανύουμε τις τελευταίες ημέρες του Οκτώβρη. Η ανομβρία συνεχίζεται ακάθεκτη και επιλέγουμε για την αναζήτηση της Βασίλισσας το ελατόδασος. Όπου, παρόλη την ξηρασία, πάντοτε κρύβει σημεία βορεινά και σκιερά με υγρασία, τα οποία και προτιμά κατά κόρον η Μπεκάτσα για την προσωρινή διαμονή της. Μία φέρμα πήραμε όλοι και όλοι σε αυτό το κυνήγι και αυτή ήρθε από τον εμπειρότερο της παρέας σε απόσταση 179 μέτρων. Φτάνω πρώτος στο σημείο της φέρμας και περιμένοντας τον Δημήτρη να φτάσει κι αυτός, αντικρίζω τον Μπος σε μια υπέροχη στάση φέρμας να δείχνει προς τις χρυσοπράσινες φτέρες. Το δεύτερο μπίπερ που ακούγεται ανήκει στο Ρέμο, ο οποίος έχει φτάσει πριν από εμένα στο σημείο και συνενεί στον πατέρα του, βρισκόμενος λίγα μέτρα πιο πίσω. Στάθηκα ακίνητος περίπου 3 λεπτά μέχρι την άφηξη του Δημήτρη. Γι' αυτό και περικόπτω λίγο το βίντεο. Μετά από λίγο φτάνει και ο Δημήτρης στο σημείο. Με τον Ζωρό να συνενεί και αυτός με τη σειρά του στον Μπος. Ενώ ο ενός έτους Έντζο, διανύοντας τα πρώτα του βήματα στο κυνήγι της Βασίλισσας, δεν έχει αντιληφθεί ακόμα τι ακριβώς συμβαίνει και τι θα έπρεπε να κάνει. Μπράβος. Μίτσο, πετάξω πέτρα. Πετάξω πέτρα.
Θα πετάξω πέτρα. Δύο! Την πήρα τη μία, μπράβο Μποσάρα μου! Δύο έπεσε σε μένα. Τη μία έπεσε εκεί. Δύο! Και συνάντησα, είχα αυτή που ήρθε κοντά σε σένα. Και βλέπω την άλλη και δεν μ' άκουσες πως φώναξα δύο. Μποσάρα μου! Μπράβο ρε! Τι έγραψα! Ο ενθουσιασμός μου έκδηλος. Δεν ζεις πολύ συχνά τέτοιες μαγικές στιγμές, όπου σε μία φέρμα κρύβονται δύο βασίλισσες μαζί. Αν εξαιρέσεις βέβαια τη φετινή σεζόν που εκτιλήσεται, καθώς εγώ επεξεργάζομαι την ταινία. Ντουμπλές με τα μοιράζ. Φέρ' το Ρέμο, έλα Ρέμο. Και ας ξαναδούμε λίγο τη φάση. Ιδανικό το σημείο, ιδανική και η στάση του boss, ο οποίος, σίγουρος για τη μύτη του, δεν επηρεάζεται από το θόρυβο των κλαδιών, όπου πέφτει η πέτρα και διατηρεί τη φέρμα του μέχρι να πετάξουν οι βασίλισσες. Εγώ με τη σειρά μου, λειτουργώντας κυρίως από ένστικτο, ενώ ακολουθώ σωστά την πρώτη βασίλισσα, διαπιστώνοντας ότι κινείται προς τον Δημήτρη, την αφήνω για να σημαδέψω τη δεύτερη, η οποία θα μας ξεφεύγει. Μία μοναδική στιγμή, γεμάτη από πλούσια συναισθήματα, που μόνο η βασίλισσα ξέρει να μας χαρίζει. Έλα Ρέμο. Μπράβο. Έλα Ρέμο. Φέρ' το. Μπράβο. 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 Δεύτερο πουλί σεζόν. Μπράβο. Αγόρι μου. Έλα αγόρι μου. Μπράβο. Μπράβο. Εσύ τι φέρνεις. Μπράβο. Μπράβο. Σε μία φέρμα του boss, δύο πεκάτες ήταν μαζί. Καρπόθηκα τη μία και πάμε να βρούμε την άλλη του Δημήτρη. Υπέροχα. Τελικά δεν κύλησαν όλα όπως τα επιθυμούσαμε. Μιας και η πρώτη βασίλισσα που νόμιζε ότι καρπόθηκε ο Δημήτρης δεν βρέθηκε μετά από πολλή ώρα αναζήτησης. Μέχρι που το μπίπερ του Ρέμο ήχησε στη φέρμα περίπου 100 μέτρα από το σημείο που την ψάχναμε. Σκόθηκε! Μπράβο ρε Ρέμο. Ήταν τόσο ανάλαφρο το σήκωμά της που οι σκύλοι δεν το αντιλήφθηκαν και συνέχισαν να ποντάρουν. Μπράβο ρε Ρέμο. Πιθανότατα ήταν η μπεκάτσα που νομίζαμε ότι καρποθήκαμε. Μπορεί να ήταν κι άλλο πουλί. Με αυτό το θύραμα δεν μπορείς να είσαι σίγουρος για τίποτα. Πάντα θα φροντίζει να σε διαψεύσει. Στην επόμενη μας εξόρμηση, μιας και πολυπόθητη βροχή δεν έλεγε να εμφανιστεί, επιλέξαμε να πάμε σε τόπο που κρατάει νερό καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου. Και πάλι σε μεγάλο υψόμετρο και πάλι με τους ίδιους σκύλους. Σε έναν τόπο με ιδιαίτερο χαρακτηριστικό την πυκνή βλάστηση από βάτα και κουμαριές τριγύρω από το ριάκι.
Η πρώτη φέρμα της ημέρας ήρθε από τον συνήθι ύποπτο, τον Boss, και σε απόσταση 285 μέτρων από εμάς. Φερμάρι. Αυτό που ακούγεται τον Boss. Φερμάρι, δεν το ακούς. Ναι. Πάμε. Ζωρό και Έντζο κινούνται προς τη φέρμα, ενώ ο Ρέμο βρίσκεται ήδη εκεί και συνενεί στον πατέρα του. Φτάνω στο σημείο της φέρμας και διαπιστώνω ότι είναι ιδιαίτερα πυκνό. Οι σκύλοι βρίσκονται εντός αυτού και προσπαθώντας να εντοπίσω τη θέση τους, το πορτοκαλί γυλαίκο του Ρέμο με διευκολύνει κατά πολύ. Ο Boss βρίσκεται ακριβώς δίπλα στο Ρέμο, με το Ζωρό να συνενεί λίγα μέτρα πιο πίσω, ενώ ο νεαρός Έντζο αναρωτιέται τι να είναι αυτή η αντιαισθητική ήχη που ακούγονται μέσα από το πυκνό. Έλα πιο δεξιά από ό,τι κοιτάς, Αν σε παίρνει, έλα πιο δεξιά, κοιτάζουν δεξιά. Δεξιά από εσένα. Οι σκύλοι κάνουν 2 βήματα και ξανασταματούν, δίνοντάς μου να καταλάβω ότι έχουν τη βασίλισσα μπροστά τους. Είναι στη γούπα, εδώ είναι. Πετάω πέτρα. Νάτι! Την πήρα, ναι. Μπράβο ρε παιχταράδες. Φίλε, η μπεκάτσα ήταν μπροστά μου ρε. Πέταξα την πέτρα και η μπεκάτσα σηκώθηκε κάτω από την πέτρα. Ναι, ήταν προς τα έξω. Φέρ' το Ρέμο, φέρ' το. Μπράβο ρε Μποσάρα. Μπράβο ρε Μποσάρα. Αγόρι μου. Έτοιμο. Έλα Μπος. Μπράβο ρε Μπος. Έλα, έλα. Εντάξει, την άφησε, πάρτε. Μία παμπώνηρη βασίλισσα. Πετάω πέτρα. Τη στιγμή που με είδε να σκύβω, πήρε την απόφαση να πετάξει. Και το παράδερο της υπόθεσης, παραλίγο να την πετύχω με την πέτρα. Πρώτο πουλί της ημέρας. Ναι, γιατί. Αλλά επειδή η πρώτη σωστή φάση της ημέρας ήταν αυτή. Μπράβο. Και συνεχίζω. Για πάμε. Κύριε Τσούμα, καλή συνέχεια. Η συνέχεια ήταν ιδανική, όπως ακριβώς ευχήθηκε ο Δημήτρης. Δεν προλάβαμε κυριολεκτικά Δημήτρη, να βάλουμε την πεγάτσα στο γυλαίκο εκεί είναι 70 μέτρα. και ο Boss φέρμαρε 70 μέτρα παρακάτω, φέρνοντάς μας σε επαφή με την δεύτερη βελουδομάτα του τόπου. Φερμάρι και εδώ ο Ρέμο. Τέλει. Είναι ο Ρέμο εδώ. Ο Ρέμο. Εκεί. Έλα, πάγω. Ο Μπος είναι από εκεί ρε. Ναι. Ο Ρέμος συνένεση του κάνει. Κάτσε να δούμε που είναι ο Μπος.
παίρνω την απόφαση να μπω στο πυκνό, προκειμένου να καταγράψω τον boss. Με έντονο το ρίσκο να αναγκάσω τη Βασίλισσα να πετάξει. Εντάξει. Πάω στο σκύλο. Ενώ ο Δημήτρης κυκλώνει το σημείο της φέρμας. Προς τα σένα κοιτάζει, Δημήτρη. Και το ρίσκο απέδωσε, μιας και μου έδωσε τη δυνατότητα να καταγράψω άλλη μια υπέροχη στιγμή. Την κόβω να μας ξεγελάει. Ποντάρι, ξανά έμεινε προς τα έξω. Έχει το νου σου, μπορεί να είναι έξω. Πατέρας και γιος, με υποδειγματική συνεργασία, σε στενή παρακολούθηση της Βασίλισσας. Ξανά έμειναν. Φίλε, είναι έξω, έχει το νου σου. Είναι έξω. Σε έχει δει και δεν σηκώνεται. Πάμε ρε μάγκα. Έλα οι θηρευτές. Όπα. Πέρασα από εκεί. Και πέρασα από εκεί. Ναι ρε. Μπράβο! Την πήρες? Ναι ρε. Μπράβο Μιτσάρα. Από πού σηκώθηκε? Είχε βγει έξω δεξιά εδώ που πέρασα, εκτός και πέρασε, βγήκε τώρα σιγά σιγά. Σου είπα ότι είναι έξω, έχει το νου σου, στόπα. Μπράβο αγόρι, μπράβο ρε παιδιά. Την έχω γράψει ρε. Μπράβο ρε μου, μπράβο boss. Μπράβο. Μπράβο ρε μου, μπράβο. Συγχαρητήρια φίλε. Κύριε Γιαννιτάκη, Συγχαρητήρια. τα φυσίγια σας είναι φοβερά. Έφυγε μέσα στον δρόμο, δηλαδή μια βαρτίτσα, έφυγε χαμηλά, μέσα στον δρόμο. Ίδιο σημείο με πέρσι. Δεν σηκώθηκε ψηλά. Ίδιο σημείο με πέρσι. Ναι, ακριβώς. Οι δύο ωραίες, οι πιο αξιόλογες φάσεις της μέρας, δίπλα-δίπλα, στα 50 μέτρα. Όχι, στα 80. Κρατήσανε και ωραία τα δύο πουλιά αυτά φέρμα. Φερμά, ναι, πολύ ωραία. Από τα σκυλιά. Πολύ όμορφα. Μπράβο. Υπέροχα και συνεχίζουμε. Μπράβο. Στη συνέχεια του κυνηγίου μας, τη σκητάλη την πήρε ο Ρέμο, ο οποίος με μια φέρμα του μας καθοδηγεί στην επόμενη συνάντηση της ημέρας. Δημήτρη. Φτάνουμε στο σημείο της φέρμας, όπου ήδη έχουν φτάσει τόσο ο Μπος όσο και ο Ζωρό, οι οποίοι και συνενούν στη φέρμα του Ρέμο. Και πάλι παίρνω την απόφαση να μπω στο πυκνό. Και στέκομαι στην κυριολεξία πάνω από 5 λεπτά στο πλάι του Ρέμο χωρίς να πετάξει τίποτα, τα οποία και θα περικόψω για ευνόητους λόγους. Ρέμο. Δημήτρη. Για μπλοκαρισμένη την κόβω. Έχει το νου σου. Την έσπασε, έχει το νου σου.
Λαγός! Κατά τα πόδια μου μέσα! Στην κυριολεξία, ο λαγός πέρασε μπαμπόνιρα κάτω από τα πόδια μου. Ήταν και η πρώτη φορά που άκουσα τον Ρεμό να κλαφουνίζει κυνηγώντας το. Μια σταλιά! Μπράβο ρε Ρεμάρα! Ο οποίος γύρισε και μας βρήκε μετά από μισή ώρα κυνηγητού με το λαγό. Αυτές ήταν και οι 4 πιο αξιόλογες στιγμές που ζήσαμε μαζί με τον Δημήτρη στα 2 πρώτα κυνήγια που πραγματοποιήσαμε μαζί, αναζητώντας την απόλυτη βασίλισσα στα τέλη του περσινού Οκτώβρη. Κάθε μία με τη δική της ξεχωριστή ομορφιά. Κάθε μία με τη δική της μοναδικότητα. Και εννοείται χωρίς να λείπουν και οι εκπλήξεις, οι οποίες προφανώς είναι συνυφασμένες με αυτή την υπέροχη δραστηριότητα που αποτελεί το κυνήγι της βασίλισσας του δάσους. Την επόμενη αξιόλογη εξόρμηση την πραγματοποίησα την πρώτη Κυριακή του περσινού Νοέμβρη. Ήταν από εκείνες τις όμορφες Κυριακές στις οποίες με ακολουθεί και ο γιος μου Λευτέρης στο κυνήγι, δίνοντάς μου τεράστια χαρά και ικανοποίηση. Ωραία, πάτα το αριστερό κυκλάκι μία φορά, εντάξει. Πάτα το παρατεταμένα.
Με τις πρώτες βροχές να έχουν κάνει ήδη την εμφάνισή τους, ο τόπος είναι πλέον έτοιμος να παρέχει στη βασίλισσα του τη φιλοξενία που της αξίζει. Απολαμβάνοντας την ομορφιά του δάσους με το γιο μου, εντοπίσαμε μία νυχτερινή βοσκή της βασίλισσας. Κοιτάξτε τη νυχτερινή βοσκή της Μπεκάτσας. Η δουλειά της εδώ. Κοιτάξτε τρύπες που έχω στο ράμφος για να γευματίσει τα σκουλικάκια της. Έχει κάνει την κουπριά σουρωτήρι και άφησε και την κουτσουλιά της. Και λίγα λεπτά αργότερα, το μπίπερ του Ρέμο ηχεί στη φέρμα σε απόσταση 129 μέτρων από εμάς. Με τη σειρά μας κινούμαστε με το Λευτέρη προς τη φέρμα του Ρέμο, στον οποίο από λάθος μου του είχα ρυθμίσει το μπίπερ να ηχεί στον ίδιο ήχο με αυτό του Boss, ο οποίος ήδη συνενεί στη φέρμα του γιού του με τα δύο μπίπερ να ακούγονται σαν αντίλαλος, αλλοιώνοντας την ηχητική αρμονία του δάσους. Δυστυχώς, από το σημείο που προσεγγίζω ακουστικά τη φέρμα, οι σκύλοι δεν φαίνονται και υπολογίζω τη θέση τους εκεί που δείχνω. Λευτέρη, πού είσαι? Την πήρα ρε. Μπράβο ρε Ρέμο. Ω, πρέπει να την πήρα, βούπουλα. Πού είναι, πού είναι? Πού είναι? Τι μπιχτή ήταν αυτή? Μπράβο Ρέμο. Δεύτερη την πήραμε. Μπράβο Ρέμο. Τι μπιχτή ήταν αυτή? Μπράβο ρε παιχταρά. Φέρτο, φέρτο. Πού είναι πως? Έλα εδώ. Έλα. Την πήρε και πως. Μπράβο πως. Το πρώτο πουλί της ημέρας από το Ρέμο, σε πολύ ωραία φάση και με την καλύτερη παρέα, το Λευτέρη μας. Συνεχίζουμε. Στην κυριολεξία, η βασίλισσα με άφησε να την αντικρίσω για κλάσματα του δευτερολέπτου. Και η τουφεκιά μου ήταν ενστικτώδης προς την πορεία της. Σε αυτή τη φάση στάθηκα τυχερός και αναμφισβήτητα η τύχη είναι και αυτή συνυφασμένη με το κυνήγι της βασίλισσας. Συνεχίζοντας το κυνήγι, πάλι ο Ρέμο ήταν αυτός που μας εξασφάλισε την επόμενη και τελευταία συνάντηση της ημέρας. Και ενώ φτάνουμε στο σημείο, ο Boss είναι ήδη εκεί και θαυμάζει την εξέλιξη του γιού του, που τη συγκεκριμένη ημέρα δεν τον άφησε να βρει μπεκάτσα πρώτος. Λευτέρη, πού είσαι? Εντάξει, μείνε εκεί.
Μπράβο ρε Ρέμο. Την πήραμε. Έλα εδώ Λευτέρη. Σε αντίθεση με την προηγούμενη φάση, σε αυτήν δεν στάθηκα τυχερός και δεν καρπόθηκα τη βασίλισσα. Και πραγματικά δεν είχε καθόλου σημασία μπροστά σε αυτό που διαπίστωσα βλέποντας το βίντεο στο σπίτι. Μπράβο ρε Ρέμο. Πού είναι, πού είναι? Ο σκύλος δείχτης, ως γνωστόν, πρέπει να δείχνει τη θέση του θυράματος με τη μύτη του. Και αυτό το στιγμιότυπο δείχνει την ακρίβεια με την οποία τόσο ο Μπος όσο και ο Ρέμο μου έδειχναν τη θέση της βασίλισσας στο έδαφος. Πραγματικά αξιοθαύμαστο. Ασχέτως αν η βασίλισσα μου έβαλε περίτεχνα μπροστά τα κλαδιά του ελάτου, αναγκάζοντάς με να αστοχήσω. Ο Νοέμβρης έχει μπει για τα καλά. Οι πρώτες παγωνιές έχουν κάνει την εμφάνισή τους και παρέα με το Φιλοστράτο και τη σκυλίτσα του Λόλα είπαμε να αναζητήσουμε τις βασίλισσες σε τόπο προσήλιο και κοντά σε νερό. Με την πρώτη φέρμα να έρχεται από τον Μπος και σε απόσταση 150 μέτρων από εμάς. Μέχρι να φτάσουμε στο σημείο, η Λόλα και ο Ρέμο βρίσκονται ήδη εκεί και πλαισιώνουν τον Μπος συνενώντας τη φέρμα του. Για σηκωμένο μου φαίνεται. Και αφού πήραμε θέση, ο Μπος αφήνει τη θέση του και κινείται προσπαθώντας να εξιχνιάσει τις αναθυμιάσεις της βασίλισσας προς το σημείο όπου συνεχίζει να φερμάρει ο Ρέμο. Πού είναι, πού είναι? Για εδώ. Μπράβο ρε.
Ήμουν εδώ, ερχόμουν στη φέρμα. Πλάτη, ρε, πλάτη μου. Εδώ. Ήταν σκύρι εδώ και ερχόμουν έτσι. Και ακούω τον ήχο και κάνω τρέχω. Αυτή έκανε έτσι και έτσι. Δηλαδή του βαγγές μου ήταν μακρινές. Άλλη μια παμπώνηρη βασίλισσα. Παρόλο που το σημείο ήταν φαινομενικά εύκολο και με τον στράτο το κλείσαμε ιδανικά, αυτή κατάφερε να μας ξεφύγει. Όμως είδα ξεκάθαρα την πορεία της και το πίπερ του Boss ήχησε ξανά στη φέρμα γύρω στα 200 μέτρα μακρύτερα και σε ένα πραγματικά ιδιαίτερο σημείο. Πού κοιτάει, προς τα εκεί, Ρέμο και Λόλα συνενούν και πάλι στη φέρμα του Boss, όπως και στην προηγούμενη φάση. Μόνο που τώρα ο Boss βρίσκεται επάνω σε μια μικρή νησίδα του ποταμού και για να τον προσεγγίσω πρέπει να διασχίσω το ποτάμι. Στρατή. Κάνει κούρμπα το ποτάμι εδώ. Κάτσε. Μείνε, ακούς. Μείνε εκεί. Μείνε εκεί, κυκλώνω εγώ. Προσπαθώ να προσεγγίσω όσο περισσότερο γίνεται τον Boss, ο οποίος βρίσκεται απέναντί μου και δείχνει προς το μέρος μου. Μπράβο, Boss. Μπράβο, ρε Μποσάρα. Κοίτα που είναι, ρε φίλε, είναι σε νησίδα είναι το που λέει, έτσι. Σε νησίδα. Δεξιά, νερό, Στρατή. Δεξιά ποτάμι, αριστερά ποτάμι και έχει μια νησίδα. Μπράβο, Boss. Έλα, Boss. Πρέπει να μου τη φέρεις, εκεί δεν έρχομαι. Έλα, Boss, έλα. Έλα, μπράβο. Έλα, Boss. Boss, έλα, μπράβο, αγόρι μου. Μπράβο σου. Το πρώτο πουλί της ημέρας και απόρρο από τον Boss. Και με αυτήν την υπέροχη φάση θα κλείσω το 4ο επεισόδιο της σειράς αναζητώντας την απόλυτη βασίλισσα. Ένα επεισόδιο το οποίο σκόπευα να δημοσιεύσω ένα μήνα πριν, όταν οι βασίλισσες έκαναν τις πρώτες εμφανίσεις τους για φέτος. Όμως, κάποιες άτυχες στιγμές στη ζωή μου με πήγαν λίγο πίσω και αναγκαστικά εφάρμοσα την παροιμία «Κάλιο αργά παρά ποτέ». Η τύχη δυστυχώς δεν είναι συνυφασμένη μόνο με το κυνήγι της βασίλισσας όπως προανέφερα στην ταινία, αλλά με όλες τις εκφάνσεις της ζωής του ανθρώπου.
Βροχούλα. Λοιπόν, αυτό το βίντεο το τράβηξα φέτος βασικά. Στην ταινία παρακολουθήσαμε κάποιες όμορφες φάσεις από τις περσινές μου λήψεις. Σήμερα, όπως θα σας δείξω σε λίγο στο ρολόι, είναι 3 Δεκεμβρίου του 2024 μετά από ένα επιτυχημένο κυνήγι σε συνθήκες βροχής. Αλλά ο λόγος που κάνω αυτό το βίντεο είναι όχι τόσο η κάρπωση, όσο για να μοιραστώ το πόσο ενθουσιασμένος είμαι με το καινούριο μου ρολόι, την ναυαρχίδα της Garmin, το Fenix 8 Sapphire Solar. Η ναυαρχίδα της Garmin για τα outdoor ρολόγια. Δεν θα αναλύσω πολύ τις δυνατότητες του, θα πάμε εκεί που μας ενδιαφέρει εμάς για να δείτε τις διαφορές με το προηγούμενο μοντέλο στην φωτεινότητα και στα γραφικά που δείχνει όταν είναι συνδεδεμένο με το GPS. Η διαφορά είναι τεράστια, η ανάλυση και τα γραφικά έχουν βελτιωθεί κατά πάρα πολύ και εννοείται επιλέγουμε και μενού όπως το Pro View και ο χάρτης, αν θέλουμε να βλέπουμε ταυτόχρονα όλους μας τους σκύλους. Άλλο ένα επεισόδιο έφτασε στο τέλος του λοιπόν. Εύχομαι να ευχαριστηθήκατε τις φάσεις που παρακολουθήσατε, όσο τις ευχαριστήθηκα και εγώ που τις βίωσα ζωντανά. Το συγκεκριμένο βίντεο, ακριβή ημερομηνία, έχουμε 6 Δεκεμβρίου του 2024, του Αγίου Νικολάου σήμερα, σημαδιακή ημέρα, Νικολοβάρβαρα που λέμε στην καθομιλουμένη εμείς οι Μπεκατσάδες. Είναι η καλύτερη περίοδος του δεύτερου ή τρίτου κύματος μπασιμπάντων της Βασίλισσας. Οπότε είμαστε στα μέσα της σεζόν αυτή τη στιγμή και εύχομαι σε όλους, κλείνοντας το επεισόδιο, καλή συνέχεια στη σεζόν, πολλές και μαγικές συναντήσεις με την αγαπημένη μας Βασίλισσα. Αν σας άρεσε αυτό που είδατε, πατήστε ένα like κάτω από το βίντεο και γράψτε ό,τι σχόλιο σας βγαίνει για τη συγκεκριμένη ταινία και θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας στο επόμενο επεισόδιο, το επεισόδιο 5. Μέχρι τότε, να είστε όλοι καλά, να περνάτε υπέροχα και να έχετε μαγικές συναντήσεις με την αγαπημένη μας Βασίλισσα. Να είστε καλά.